με την είδηση της ακύρωσης και της φετινής Ε3 και πιθανότητα τον θάνατο της διοργάνωσης, καθώς δεν νομίζω ότι θα επανέλθει ποτέ, τουλάχιστον με τη μορφή που ξέραμε και αγαπήσαμε, πάμε να δούμε τις καλύτερες στιγμές της Sony και του PlayStation που έμεναν χαραγμένες στην ιστορία της Ε3 έως και το 2018 που παρευρέθηκε η Sony. Από εκεί και έπειτα σταμάτησε να πηγαίνει στη διοργάνωση όπως και άλλοι μεγάλοι publishers και πιθανότητα βοήθησε και αυτή στο οριστικό θάνατο της διοργάνωσης. Το βίντεο που θα δούμε ως ένα σημείο είναι remaster ενός παλαιότερου βίντεο που είχα κάνει πριν από πολλά χρόνια, το οποίο οι περισσότεροι δεν είδατε, οπότε τώρα είναι η καλύτερη ευκαιρία να προσθέσω μερικές ακόμα στιγμές, να το φτάσω έως και το 2018 και να καθίσουμε μαζί να αναπολύσουμε γιατί ορισμένα γεγονότα που είδαμε στην Ε3 μας έκαναν να δακρύσουμε, μας έκαναν να φωνάξουμε, μας έκαναν να χαρούμε για τα βιντεοπαιχνίδια και συγκεκριμένα για το PlayStation που όλοι αγαπήσαμε. Πάμε λοιπόν. Αρχή μεταφερόμαστε στο 2015 και η Sony καταφέρνει τριπλό χτύπημα από το πουθενά. Από εκεί που δεν το περίμενε κανείς, ξαναανακοινώνει το αποκλειστικό The Last Guardian που όλοι το θεωρούσαμε πεθαμένο. Our first game tonight has been long anticipated by the gaming community. It is conceived as a poetic story of adventure and friendship, heroism and companionship. I'm personally proud and incredibly thrilled to introduce this long-awaited game. Προχωράμε την ανακοίνωση του Final Fantasy VII Remake, ίσως το πιο περιζήτητο remake όλων των εποχών. Square Enix released a groundbreaking title that went on to become one of the most beloved games in PlayStation and video game history. Tonight, I am proud to announce that by popular demand, we have a very special treat for everyone. For they are coming back. At last, the promise has been made. Και τελειώνει με την ανακοίνωση του Shenmue 3 για PC και PlayStation 4, την τρίτη συνέχεια της σειράς του Yu Suzuki, που ήταν διακαής πόθος ετών για πολλούς φανς. Ρίγη συγκίνησης στους θεατές, που πολλοί με δάκρυα στα μάτια αδυνατούν να πιστέψουν τις μαζεμένες ανακοινώσεις που έως πρότινος αποτελούσαν απλά όνειρο. Το απόλυτο fan service από τη Sony στην εκπληκτική παρουσίαση του 2015. Για την ιστορία να πούμε πως στην ίδια Ε3 πρωτοείδαμε και το Horizon Zero Dawn, που εν τέλει αναδείχθηκε ένα από τα καλύτερα νέα franchise για το PlayStation. Πίσω στο μακρινό 2009 και η Naughty Dog βρίσκεται επί σκηνής. Το παιχνίδι που πρόκειται να μας δείξει σε live demo είναι το Uncharted 2, ένα παιχνίδι που έμελε να χαράξει τη δική του ιστορία στο PlayStation 3 ως ένα από τα καλύτερα παιχνίδια της κονσόλας και για πολλούς το καλύτερο της Uncharted σειράς. Η σκηνή με το ελικόπτερο παραμένει μία από τις καλύτερες όλης της σειράς. Ακόμα πιο πίσω στο παρελθόν και στην Ε3 2000 είχαμε το θρυλικό τρέιλερ του Metal Gear Solid 2. Το sequel ενός από τα καλύτερα παιχνίδια του PlayStation 1 στο δυνατότερο hardware του PlayStation 2 ήταν το highlight της παρουσίασης της εταιρείας. Εκτός από το τεχνικό επίτευγμα και διαφήμιση για τις δυνατότητες του PS2, το trailer του Metal Gear Solid 2 έμελε να χαρακτήσει τη μνήμη μας και το τρολάρισμα του Kojima στους fans με το γνωστό bait and switch trick μεταξύ Snake και Raiden. Πάμε στην Ε3 2012 και πρώτο τελευταίο κλιπ είναι το live demo του God of War Ascension. Όλα καλά και ωραία φυσικά με την παρουσίαση του παιχνιδιού να κλείνει με την ημερομηνία κυκλοφορίας. Τα φώτα κλείνουν και η κάμερα γυρνάει σε ένα ασαφές πλάνο του κόσμου που βρίσκεται παρόν στην παρουσίαση. Τα δευτερόλεπτα περνάνε, με το σκοτάδι να παραμένει, έως ότου ακούγονται κάποια κελαϊδίσματα και μετά φωνές. Η κάμερα γυρνάει και βλέπουμε τους Joel and Ellie στην οθόνη, στο πρώτο live demo του The Last of Us από την Naughty Dog.
Ένα παιχνίδι που προοριζόταν να σαρώσει ό,τι βραβείο βρέθηκε στο διάβα του και να μείνει στην ιστορία του PlayStation ως ένα από τα καλύτερα video games όλων των εποχών. Το πλατή χαμόγελο του Jack Tretton στο τέλος της παρουσίασης νομίζω τα λέει όλα. Πάμε εκεί που ξεκίνησαν όλα. Ε3 1995. Τα PlayStation και Saturn είναι ήδη διαθέσιμα στην Ιαπωνία. Η Sega προχωρά σε ανακοίνωση έκπληξη και ανακοινώνει πως κάνει άμεσα διαθέσιμο το Sega Saturn στην Αμερική στα $399, μήνες πριν την προκαθορισμένη ημερομηνία, ώστε να προλάβουν το PlayStation που θα λασαριζόταν το φθινόπωρο. Δυστυχώς η απόφασή τους αυτή δεν ήταν και πολύ συνετή, καθώς ούτε μεγάλο στόκ υπήρξε στα μαγαζιά, αλλά ούτε και παιχνίδια, ενώ η τιμή φαινόταν αρκετά τσουχτερή. Φυσικά η ιστορία προδιαγράφηκε στην Ε3, μετά την ανακοίνωση της Sega, στην παρουσίαση της Sony, ο πρόεδρος της Sony of America Olof Olofsson καλεί στη σκηνή τον επικεφαλή του development Steve Race για μια σύντομη παρουσίαση, ο οποίος ανεβαίνει, τακτοποιεί τις σημειώσεις του και λέει απλά 299 και κατεβαίνει. 299. Απλά, λιτά και το πλήθος το κραυγάζει για την τιμή του PlayStation 1. I'm very proud to announce that PlayStation 4 will be available at $399. 18 χρόνια μετά η ιστορία επαναλαμβάνεται. Στην Ε3 2013 η Sony ανακοινώνει το PlayStation 4 που όλοι περιμέναμε. Αυτό που δεν γνωρίζαμε ήταν οι λεπτομέρειες για το σύστημα και η Sony ξεκίνησε τα πανωτά χτυπήματα τα οποία έβλεπαν στα μάτια τον ανταγωνισμό, βγάζοντας knockout τον νέο ανακοινωθέν Xbox One, το οποίο ποτέ στην ουσία δεν ανέκαμψε από τότε. Για αρχή, η τιμή του PlayStation 4. Με τη Microsoft να έχει ανακοινώσει το Xbox One στα 499 πακέτο με το υποχρεωτικό τότε Kinect, τα πανηγύρια είχαν αρχίσει στη Sony, αλλά εμείς δεν το ξέραμε. Ανακοίνωση τιμής για το PlayStation 4 στα 399, 100 ολόκληρα ευρώ κάτω από τον ανταγωνισμό και με δυνατότερο hardware. Δεν σταματά φυσικά εδώ και με πλάγιες αναφορές στον ανταγωνισμό, η Sony ξεκαθαρίζει πως το PlayStation 4 θα παίζει μεταχειρισμένα παιχνίδια χωρίς κανένα περιορισμό, ενώ η κονσόλα δεν θα απαιτεί κανενός είδους online authentication ανατακτά χρονικά διαστήματα. Στην ουσία ανατρέπει υπέρ των gamers όλη την πολιτική που πήγε να επιβάλλει η Microsoft, κερδίζοντας απίστευτο ηθικό προβάδισμα στα μάτια μας, κάτι που μεταφράστηκε φυσικά σε εκατομμύρια πωλήσεις του PS4. For instance, PlayStation 4 won't impose any new restrictions on the use of PS4 gamers. Yes, that's a good thing. Yeah.
In addition, PlayStation 4 disc-based games don't need to be connected online to play. Στην μακρινή E3 2005, η Sony βρίσκεται σε διαδικασίες χαϊπαρίσματος του PlayStation 3 και αναμένεται να λασαριστεί μέσα στην επόμενη χρονιά και έτσι μας δίνει ένα gameplay demo του Killzone 2, το οποίο αφήνει τους πάντες με ανοιχτό το στόμα για τις δυνατότητες του PlayStation 3. Αυτό βέβαια γύρισε μπούμερα για τη Sony, καθώς αργότερα αποκαλύφθηκε πως επρόκειτο για ένα tech demo και όχι για πραγματικό gameplay, αλλά η δουλειά είχε γίνει φυσικά για τη Sony. Πάμε στην E3 2011 και η Sony μετά την επιτυχημένη πορεία του PSP είναι έτοιμη να παρουσιάσει το διάδοχό του. Το PlayStation Vita πραγματικά εντυπωσιάζει με τα χαρακτηριστικά του και είναι αυτό που ζητούσαν οι οπαδοί των φορητών συστημάτων. Στην τιμή των $250, ίδια τιμή με το 3DS, οι προσδοκίες ήταν μεγάλες, αλλά δυστυχώς η ιστορία δεν το δικαίωσε. Με τη Sony να προβαίνει σε πολλά στραβοπατήματα όπως οι ακριβές κάρτες μνήμης και η έλλειψη first party τίτλων. PlayStation Vita. Thank you. Thank you. So, what does Vita mean? Vita means life, and we're confident that PlayStation Vita will be the first product that truly blurs those lines between entertainment and your real life, empowering you to play, interact, and connect like never before. Μετά την οριστική αποχώρηση του Kojima από την Konami, πολλοί ήταν αυτοί που προσπάθησαν να πάρουν στο στρατόπεδό τους το μυαλό που κρύβεται πίσω από τα MGS, αλλά τελικά η χρόνια καλή σχέση του Kojima με τη Sony καρποφόρησε, καταλήγοντας σε συμφωνία πως ο πρώτος τίτλος της ανεξάρτητης Kojima Productions θα είναι αποκλειστικός στο PS4. Στην E3 2016 είχαμε και το πρώτο reveal trailer έκπληξη της νέας δημιουργίας του Kojima. Ο ίδιος ανεβαίνει πάνω στη σκηνή λέγοντας I'm back και το πλήθος χειροκροτεί, ενώ όλοι εμείς κρατάμε την ανάσα μας για το τι θα δούμε. Μετά από λίγα δευτερόλεπτα, το Death Stranding παίζει στις οθόνες μας και τρελαίνει το διαδίκτυο που προσπαθεί να αποκωδικοποιήσει όλα τα μηνύματα που βλέπουμε στο τρέιλερ. Hello, hello everyone. I'm back. Παραμένουμε στην E3 2016 με τη Sony να έχει επιλέξει να ντύσει όλη της την παρουσίαση με ζωντανή ορχήστρα σε μία από τις πιο καλέστητες παρουσιάσεις της. Η παρουσίαση ξεκινά και η ορχήστρα παίζει κομμάτι που όλοι καταλαβαίνουμε πως προμηνύει το νέο God of War. Κανείς δεν μπορεί να καταλάβει το άγχος και την αγωνία για το νέο God of War όταν άρχισε να παίζει το βίντεο. Χωρίς λόγο, χωρίς τίποτα,
Ένα παιδί παίζει μόνο του και από μέσα μια πατρική φωνή του μιλά. Τα πάντα σκοτάδι. Ξαφνικά η φωνή πλησιάζει και με τη φράση «I am hungry» από το σκοτάδι ξεπροβάλλει ο νέος κράτος. Με μούση και εμφανέστατα τα σημάδια από τις προηγούμενες περιπέτειές του, ξεκινούν για κυνήγι με τον ιό του Ατρέα, σε περιβάλλον που παραπέμπει στη σκανδιναβική μυθολογία. Έτσι απλά ένα έπος. I am hungry. Feed us. What are we hunting? You are hunting deer. Which way? Your hunt, you tell me. South? Is that a question? South. Και πάμε στην E3 του 2017, όπου και εκεί η Sony είχε μια στιβαρή παρουσία, θα λέγαμε. Είδαμε gameplay από γνωστούς τίτλους βέβαια, οι οποίοι όμως τράβηξαν τα βλέμματα του κοινού. Είδαμε καινούριο gameplay από το God of War, είδαμε καινούριο gameplay από το Days Gone, είδαμε καινούριο gameplay από το Uncharted, The Lost Legacy, ανακοινώθηκε το Horizon Frozen Wilds, επιστροφή του Monster Hunter World, είδαμε καινούριο gameplay από το Spider-Man, αλλά αυτό που κέρδισε τις εντυπώσεις και ήταν η έκπληξη. Όχι, δεν ήταν το Detroit Become Human που πρώτο ανακοινώθηκε, καλό και αυτό, αλλά ήταν το remake του καλύτερου παιχνιδιού για το PlayStation 2, το οποίο επέστρεψε στο PlayStation 4. Διαχειρός Sony Japan Studio και Bluepoint, η οποία παρέδωσε το Shadow of the Colossus Remake. Μια ποιοτικότατη δουλειά, πολύ πιστή στο πρωτότυπο, με βελτιώσεις στο χειρισμό, ένα από τα αριστουργήματα του gaming με φανταστικά γραφικά στο PlayStation 4 και από τότε Bluepoint παρέδωσε και τον Demon's Souls και φυσικά ήρθε στην αγκαλιά των PlayStation Studios όταν εξαγοράστηκε από τη Sony. Και τελειώνοντας, φτάνουμε στην E3 του 2018, η οποία ήταν και από τις πιο περίεργες εικαστικά, θα έλεγε κανείς, για το PlayStation, καθώς το κοινό μετακινούνταν από σκηνή σε σκηνή, διαφορετικά διακοσμημένη ανάλογα το παιχνίδι που δείχνανε. Και εδώ, παρότι δεν είχαμε κάτι που έκανε το τρελό μπαμ από μόνο του, είχαμε τριπλέτα gameplay από παιχνίδια που έμελε να χαράξουν την απίστευτη τελική πορεία του PlayStation 4, καθώς έφτανε στην τελική φάση της ζωής του, να το πούμε. Ξεκίνησε με The Last of Us Part 2 gameplay, το πρώτο καθαρό gameplay που είδαμε για το παιχνίδι, όπου πέσανε σαγόνια με τους μηχανισμούς του, με τα γραφικά του, με την πιστότητά του και έμελε να ανεβάσει το hype στο Θεό. Είδαμε ντεμπούτο του gameplay για τον Ghost of Tsushima, το οποίο έμελε να γίνει ένα από τα πιο αγαπημένα IPs και νέα IPs και παιχνίδια του PlayStation 4, όπου και ακόμα πίνουν νερό στο όνομά του οι fans. Από εκεί πέρα είδαμε για πρώτη φορά το Resident Evil 2 Remaster, το Kingdom Hearts 3, Death Stranding Gameplay πάλι, Neo 2, αλλά την τριπλέτα σφράγισε το gameplay του Spider-Man, όπου ήταν πιο αγνό, με περισσότερη μάχη, χορούς QTEs όπως είχαμε ξαναδεί και έμελε να γίνει ένα από τα μεγαλύτερα και πιο πετυχημένα παιχνίδια του PlayStation 4, φτάνοντας μαζί με το Miles Morales τα 30 εκατομμύρια πωλήσεων. Αυτά από τις καλύτερες στιγμές σε όλη την ιστορία της E3 για τη Sony και το PlayStation. Εγώ να πω ότι θα μου λείψει μια τέτοια διοργάνωση. Είχε τα καλά της, είχε και τα κακά της, αλλά τα ξενύχτια που μας χάρισε, οι στιγμές που μας χάρισε, και όχι μόνο για τη Sony και για το PlayStation, αλλά γενικότερα για τη βιομηχανία του gaming, θα μου μείνουν αξέχαστες και ελπίζω οι υπόλοιπες διοργανώσεις που θα την ακολουθήσουν να είναι το ίδιο ποιοτικές, ζεστές και να μιλάνε στο gamer και όχι μόνο να μας πασάρουνε διαφημίσεις, pre-orders και οτιδήποτε άλλο στεγνό έχει να προσφέρει η βιομηχανία στο βωμό του κέρδους. Αυτά, τα λέμε στο επόμενο.